Κύριε Πρόεδρε, τηλεγράφημα από τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη είναι ελληνική. Ο διάδοχος μπήκε στην πόλη. Διαβάστε το. Βραδινάντων των Τούρκων απεσταλμένων να επανέλθωσιν όπως δηλώσωσιν ότι αποδέχονται τους περί παραδόσεως όρους μου, διέταξα την 9η και 30 ώραν πρωία σήμερον την προέλαση του στρατού. Αλλά περί την 4η και 30 ώραν εσπέρας πριν αρχίσει η μάχη, ο αρχηγός των τουρκικών στρατευμάτων Ταξίν Πασάς μη έστειλε διαξιωματικών του επιστολή, δηλώνει ότι δέχεται τους περί καταθέσεως των όπλων του στρατού του και παραδόσεως της Θεσσαλονίκης όρους μου. Απέστειλα προς αυτόν 2 αξιωματικούς μου προς σύνταξη του σχετικού πρωτοκόλου παραδόσεως και διέκοψα αμέσως την προέλαση. Ο Αρχιστράτηγος Κωνσταντίνος. Τηλεγραφήστε στο Βασιλιά να ξεκινήσει αμέσως για τη Θεσσαλονίκη. Πρέπει να παρελάσουμε σήμερα. Να μην αφήσουν τους Βούλγαρους να μπουν στην πόλη. Ειδοποιήστε τους ξένους πρέσβεις να επικοινωνήσουν μαζί μου. Η Θεσσαλονίκη είναι δική. Ο Άγιος Ιβύρων